Τα αρχαία γκράφιτι ή επιγραφικά χαράγματα στα ελληνικά είναι επικοινωνία. Επικοινωνία των απλών ανθρώπων, οι οποίοι χαράσουν σύντομα κείμενα, καμιά φορά ελάχιστες ή μόνο μία λέξη, για να επικοινωνήσουν με τους συνανθρώπους τους. Βρίσκονται κατά κάποιο τρόπο στον αντίποδα των επίσημων, των επιγραφών της πόλης, που το περιεχόμενό τους είναι νόμοι, ψηφίσματα, σημαντικά γεγονότα. Τέτοια χαράγματα θα συναντήσουμε συχνά πάνω σε σπασμένα κομμάτια αγκίων, σε τοίχους, πάνω στην πέτρα, στο μάρμαρο. Ο άνθρωπος είχε την τάση να γράφει σε ό,τι ήταν διαθέσιμο. Φανταζόμαστε ότι τα ίδια μηνύματα θα μπορούσε να στείλει κανείς πάνω σε πάπυρο, δυσέβρετο όμως για τον απλό άνθρωπο, πάνω σε φλοιούς από κορμούς δέντρων, πάνω σε φύλλα, σε ό,τι του ήταν πρόσφορο. Όμως αυτά τα υλικά δεν διατηρούνται. Πολλές φορές απλές καθημερινές ιστορίες. Ένα απλό μήνυμα. Βάλε το πριόνι κάτω από το κατόφλι. Ή ένα ερωτικό μήνυμα. Έλα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Ή το θαυμασμό να εκφράσουν συναισθήματα για την ομορφιά ενός νέου ή μιας νέας. Ή αντίθετα κάτι πιο σκοτεινό. Να κατηγορήσουν κάποιον, να τον λιδωρήσουν. Ακόμη μπορούμε να δούμε πάνω στα όστρακα μικρούς μαθητές να χαράσουν αλφάβητα. Αργότερα, αυτές οι ασκήσεις γραφής συναντώνται στην καθημερινότητα, μέσα στην πόλη. Εκεί που οι νέοι μαθαίνουν να επικοινωνούν μέσα από αυτό το μέσο και όχι μόνο αγόρια, ίσως και κορίτσια στο σπίτι. Για παράδειγμα, ένα αλφάβητο έχει χαραχθεί πάνω σε ένα εξάρτημα του αργαλιού, ένα υφαντικό βάρος. Μελετώντας τα αρχαία χαράγματα, δίνουμε φωνή σε ανθρώπους όλων των κοινωνικών στρωμάτων που έζησαν στην αρχαία πόλη και που διαφορετικά θα παρέμεναν για μας άγνωστοι. Για τους αρχαίους, τα χαράγματα αυτά ίσως δεν ήταν άξια λόγου. Για μας σήμερα, για τους ερευνητές, είναι ένα παράθυρο στην καθημερινότητα των αρχαίων, στην καθημερινή τους ζωή, στις σκέψεις και στα συναισθήματά τους. Μπορούν να δώσουν όμως στην έρευνα και πολλές περισσότερες πληροφορίες, όπως για παράδειγμα, ποιοι γνώριζαν να γράφουν, ποιοι γνώριζαν να διαβάζουν. Μπορούν να μας δώσουν επίσης ακόμα και στοιχεία για ένα κτίριο, για τη χρήση του, για τη λειτουργία του. Μπορούν να μας δώσουν τα πιο πολυσύχναστα σημεία των πόλεων, εφόσον κάποιος που ήθελε να επικοινωνήσει μέσω ενός χαράγματος έπρεπε να επιλέξει κάπου που θα είχε ένα ακροατήριο, κάποιον να διαβάσει αυτό που γράφει. Βρισκόμαστε στην νοτιοανατολική Στοά. Εδώ ο Κίωνας δίπλα μου σώζει μια σειρά από αρχαία γκράφιτι, μια σειρά από σχέδια που φανερώνουν ότι το σημείο αυτό ήταν πολύ κομβικό. Ήταν ένα σημείο συνάντησης. Μπορούμε να φανταστούμε ότι εδώ περνούσαν την ώρα τους ή κάναν το διάλειμμά τους σπουδαστές από την κοντινή βιβλιοθήκη, φίλοι και συνεργάτες, ακόμα και θαμώνες που περνούσαν εδώ τον ελεύθερο χρόνο τους. Συγκεκριμένα βλέπουμε μια σειρά από ηλιακά ρολόγια. Ήθελαν για παράδειγμα να γνωρίζουν τις ώρες λειτουργίας της κοντινής βιβλιοθήκης, πότε ξεκινάει μια δίκη ή μια συνεδρίαση. Εκτός όμως από τα ηλιακά ρολόγια, έχουμε μια ερμαϊκή στήλη. Λειτουργούσαν ως οδοδείκτες, θα λέγαμε, ή αλλιώς ως ένα γούρι, άμα τη συναντούσαμε σε ένα κατάστημα ή έξω από το σπίτι τους. Μια μορφή Αγίου, προφίλ αντρικά και μία θηριομαχία. Εικόνες και σκηνές που σηματοδοτούν το πέρασμα σε μία άλλη εποχή που τα θεάματα αυτά, όπως οι θηριομαχίες, οι μονομαχίες, είναι πολύ αγαπητά στο κοινό. Σε αυτόν εδώ τον τοίχο
νότια πλευρά της ΣΤΟΑ του Ατάλου που βρισκόμαστε, μπορεί κανείς να δει το χάραγμα ενός νέου. Ένα προφίλ, ένα πορτρέτο ενός αγένειου άνδρα που ίσως φορούσε ένα στεφάνι. Ο χώρος όπου έχει γίνει αυτό το χάραγμα ήταν άλλοτε ένα από τα δεκάδες καταστήματα που ανοίγονταν στη ΣΤΟΑ που βρισκόμαστε, η οποία λειτουργούσε σαν ένα σημερινό πολυκατάστημα. Το κατάστημα όμως αυτό, στα ρωμαϊκά χρόνια, όταν χρονολογείται ο νέος μας, δεν υπάρχει πια, αλλά έχει γίνει ένα πολύ μεγάλο πέρασμα και έτσι ο δημιουργός αυτού του χαράγματος θα μπορούσε να είναι ένας από τους χιλιάδες που περιδιάβαιναν καθημερινά τη ΣΤΟΑ, αλλά αν λάβουμε υπόψη το μέγεθος του χαράγματος, αλλά και την καλλιτεχνική του διάσταση, ο δημιουργός θα μπορούσε να είναι ένας ασκούμενος γλύπτης που δούλευε στα διπλανά εργαστήρια και είχε εμπνευστεί από τα πολυάριθμα πορτρέτα που κοσμούσαν αυτή την περίοδο την αγορά και είχαν αφιερωθεί σε Ρωμαίους αξιωματούχους. Βρισκόμαστε στο Πομπείο, σε μια από τις αίθουσες διδασκαλίας του χώρου αυτού, όπου εδώ, εκτός από την προετοιμασία της γιορτής των Παναθηναίων, φοιτούσαν οι έφηβοι, ο χώρος δηλαδή λειτουργούσε και ως γυμνάσιο. Μπορούμε να φανταστούμε λοιπόν εδώ τους εφήβους σε ένα διάλειμμα από τη διαρκή και επίπονη άσκησή τους ή ακόμα και από τα μαθήματα, γιατί εδώ γίνονται και μαθήματα φιλοσοφίας, ρητορικής, μουσικής, να κάθονται σε έναν θρανείο, να χρησιμοποιούν ένα αιχμηρό αντικείμενο και να χαράσουν τα ονόματά τους. Δίπλα στο όνομα του ποιητή Μενάνδρου χάραξαν Σέλευκος, Φορμίωνας, Σύμμαχος, Έβιος, Ηλιόδωρος. Είναι γύρω στα 8 ονόματα. Σίγουρα δεν ήταν όλοι από την Αθήνα. Ο Σέλευκος μπορούμε να φανταστούμε ότι ήταν από την Ανατολή, τη Μακεδονία. Ο Έβιος από την Εύβοια. Ο Μιλήσιος από τη Μίλητο. Η Αθήνα την εποχή αυτή, στα ελληνιστικά χρόνια, είναι ένα πολύ σημαντικό πνευματικό και φιλοσοφικό κέντρο. Τα ονόματα αυτά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια ταγκιά από το παρελθόν. Γιατί όπως και οι νέοι σήμερα χαράσουν το όνομά τους, αφήνουν το αποτύπωμά τους σε ένα προσωπικό αντικείμενο ή στο θρανείο τους, έτσι και τότε να σκεφτούμε ότι η ανάγκη αυτή για έκφραση, η ανάγκη αυτή να αφήσω το αποτύπωμά μου, να πω ότι πέρασα κι εγώ από εδώ, είναι διαχρονική, είναι έντονη μέσα στους αιώνες. Πολλά από τα γκράφιτι πάνω σε σπασμένα κομμάτια αγγείων προέρχονται από τον κόσμο του συμποσίου, από τη χαρά της γιορτής, από το κέφι που έδινε το δώρο του Διονύσου, όταν οι συνδετημόνες θαύμασαν ο ένας την ομορφιά του άλλου, αποκαλώντας τους καλός. Τιμόξενος καλός, λέει ένα αγγείο, μια κούπα του κρασιού στην αγορά. Άλλες φορές τα σχόλια ήταν περιπεκτικά, εμπερίχαν σαρκασμό για την πολιτεία, για τους θεσμούς. Ο στρακισμός υπήρξε μια πολιτική διαδικασία της Αθήνας των κλασικών χρόνων, του 5ου αιώνα π.Χ. Λάμβανε χώρα στην αρχαία αγορά, εντός περισχυνίσματος, όπου οι Αθηναίοι μαζεύονταν και έγραφαν το όνομα του Αθηναίου πολιτικού που θεωρούσαν επιζήμιο για τα δημόσια πράγματα σε ένα σπασμένο κομμάτι αγγείου, ένα όστρακο. Και ο πολιτικός ή δημόσιος άντρας, ο οποίος λάμβανε τις περισσότερες ψήφους, αναγκαζόταν να αφήσει την πόλη του για 10 χρόνια. Όταν τελείωνε αυτή η διαδικασία, τα όστρακα αυτά, πολλές χιλιάδες, πετιούνταν φυσικά και έτσι στον κεραμικό, στο αρχαίο νεκροταφείο της Αθήνας, είχαμε την τύχη στις ανασκαφές της δεκαετίας του 70 να συλλέξουμε πάνω από 9.000 τέτοια κομμάτια με ονόματα γνωστών Αθηναίων της εποχής που υπέστησαν τη δοκιμασία του στρακισμού. Ένα από αυτά ήταν και το όστρακο με το όνομα του Καλία, γιου του Κρατίου, από το Δήμο Αλοπεκής. Ο Καλίας, εκτός από το θεσμικό ψηφοδέλτιο που έλαβε, με το όνομά του και το όνομα του πατέρα του, είχε την ατυχία να λάβει και την αντιπάθεια κάποιου συμπολίτη του, ο οποίος τον χαρακτήρισε Μύδο, δηλαδή Πέρση. Φαίνεται ότι ο Καλίας προκάλεσε τον φθόνο των συγχρόνων του. Δεν έφτανε όμως αυτό, δεν έφτανε ο χαρακτηρισμός, αλλά στην πίσω όψη του οστράκου, ο Αθηναίος που τον χαρακτηρίζει Μύδο, Πέρση, ζωγραφίζει μια καρικατούρα ενός Πέρση τοξότη. Και έτσι συμπληρώνεται η εικόνα ενός ανθρώπου για τον οποίο εκτοξεύουν αυτή την λάσπη της προδοσίας, του μυδισμού.
Πρόκειται για ένα χάραγμα που βρέθηκε στην καρδιά της αρχαίας αγοράς και συγκεκριμένα στη Θόλο, που ήταν ο χώρος συνάθρησης των Βρυτάνεων. Σε αυτό αναγράφονται σκεύη και φαγόσιμα, συγκεκριμένα 20 καρβέλια ψωμί, δίσκοι μικρού και μεσαίου μεγέθους, κανάτια για διάφορες χρήσεις, κούπες και κύπελα. Αυτά τα σκεύη προορίζονταν για τα γεύματα που δίνονταν στη Θόλο και σε αυτά τα γεύματα συμμετείχαν οι Πριτάνες. Αρχικά τα γεύματα ήταν πολύ λιτά, γιατί οι Πριτάνες συνειδητοποιούσαν ότι είναι λειτουργή του δημοκρατικού πολιτεύματος και ότι τα γεύματα δίνονται με δαπάνη του κράτους. Και μάλιστα τα σκεύη τους φέρανε το ενδεικτικό ΔΕ που σημαίνει δημόσιο. Η ποσότητα και η ποιότητα των σκευών που αναγράφονται σε αυτή τη λίστα μας επιβεβαιώνει και μια αλλαγή στο πολίτευμα, που πλέον θα μπορούσαμε να πούμε ότι γίνεται πιο αριστοκρατικό και τα γεύματα κατ' επέκταση πιο πολυτελή σε σχέση με τα γεύματα που δίνονταν στον 5ο αιώνα. Πολλές φορές χαράγματα πάνω σε αντικείμενα καθημερινής χρήσης αποδίδονται σε πρώτο πρόσωπο, όπως «Είμαι του Απολόδωρου» ή «Είμαι του Σίμωνα», και έτσι δηλώνουν τον ιδιοκτήτη τους. Το όστρακο αυτό είναι η βάση μιας κήλικας και ο ιδιοκτήτης του είναι ο Σίμωνας. Αυτό βρέθηκε στο χώρο που βρισκόμαστε, το όριο έξω ακριβώς από την αγορά. Ένας χώρος που αναγνωρίστηκε ως εργαστήριο υποδηματοποιίας. Αυτό βρέθηκε μαζί με εργαλεία και υλικά υποδηματοποιίας, όπως είναι τα καψούλια, δηλαδή κρίκοι από τους οποίους περνάμε το κορδόνι του σανδαλιού, και καρφάκια που χρησιμοποιούμε για τη σόλα του υποδήματος. Το γράφημα πάνω στο όστρακο μας βοηθάει να υποθέσουμε όχι μόνο τον ιδιοκτήτη της συγκεκριμένης κήλικας, αλλά και του εργαστηρίου στο οποίο το όστρακο αυτό βρέθηκε. Αυτός λοιπόν, όπως είπαμε, είναι ο Σίμωνας, ο οποίος δεν είναι ένας τυχαίος υποδηματοποιός, αλλά υπήρξε φίλος και μαθητής του Σωκράτη. Και μάλιστα ήταν ο πρώτος που πριν ακόμα από τον Πλάτωνα και τον Ξενοφόντα έγραψε σωκρατικούς διαλόγους, τους διαλόγους του υποδηματοποιού. Έτσι λοιπόν, ξέρουμε ότι ο φιλόσοφος, ο Σωκράτης, σύχναζε στο εργαστήριο του Σίμωνα και δίδασκε τους νεαρότερους μαθητές του που δεν είχαν πρόσβαση στην αγορά. Οι κατάδεσμοι ήταν μια μορφή μαύρης μαγείας, κατά την οποία ένας αθλητής, ένας αντίδικος ή ένας ερωτευμένος νέος ή νέα έδαινε, γι' αυτό και λέγονται κατάδεσμοι, στην ουσία έδαινε τον αντίπαλο γράφοντας και χαράσοντας το όνομα πάνω σε μια μολύβδινη πινακίδα μικρού μεγέθους, την οποία αφού γράφαν το όνομα δίπλωναν, κατέστρεφαν και κάρφωναν με ένα καρφί. Ορισμένες φορές μαζί με την πινακίδα βρίσκουμε και κάποια μικρά κουκλάκια, επίσης μολύβδινα, τα οποία έχουν έντονα τονισμένα τα γεννητικά όργανα, γκροτέσκα μορφή, μεγάλα χαρακτηριστικά και δεμένα τα χέρια πισθάγκωνα. Αυτές λοιπόν οι κατάρες, που δεν είχαν καμία αξία ως υψηλή τέχνη, πεταγόταν από τον ενδιαφερόμενο μέσα σε ένα σημείο βαθύ, όπως είναι ένα πηγάδι ή ένας τάφος. Εδώ στο νεκροταφείο του Κεραμικού έχουν βρεθεί αρκετοί τέτοιοι μολύβδινοι κατάδεσμοι, ένας από τους οποίους είναι και ο κατάδεσμος του Μνησιμάχου, μαζί με τα ονόματα 5 ακόμη αντιδίκων. Ο Μνησίμαχος λοιπόν θα ήταν ένας αντίδικος του ανθρώπου, ο οποίος προσπάθησε να τον δέσει ώστε να χάσει αυτή τη δίκη και στη συνέχεια πέταξε αυτό το κουκλάκι, αφού το τοποθέτησε μέσα σε ένα μολύβδινο φέρετρο που έφερε τις επιγραφές των αντιδίκων επίσης, το πέταξε στον τάφο ενός νεαρού νεκρού του Αριστίωνα, ο οποίος έχασε τη ζωή του προώρα, που δεν είχε καμία σχέση με τη συγκεκριμένη δικαστική διαμάχη, αλλά ακριβώς επειδή ήταν ένας νεαρός άνθρωπος που έφυγε τόσο άδικα, τόσο προώρα, η ψυχή του, πίστευαν οι αρχαίοι, ότι θα μεσολαβούσε από τον κόσμο των θνητών στον κόσμο των χθόνιο, εκεί δηλαδή που θα έπρεπε να φτάσει η κατάρα για να έχει δύναμη. Τα χαράγματα επάνω στους μολύβδινους καταδέσμους αποτυπώνουν παγκόσμια, πανανθρώπινα και διαχρονικά συναισθήματα του ανθρώπου, που δεν έχουν αλλάξει από την αρχαιότητα ως τις μέρες μας και δεν πρόκειται να αλλάξουν. Αποτυπώνουν νησικακία, ζήλια, οργή, μίσος, χερεκακία.
Βρισκόμαστε μπροστά από έναν αρχαίο ναό, το ναό του Ηφαίστου και της Αθηνάς, που μετρά πάνω από 2.500 χρόνια ζωής. Μπορείτε να φανταστείτε σε αυτά τα 2.500 χρόνια ζωής τι περιπέτειες πέρασε ο ναός. Εκτός από αρχαίο ιερό, έγινε εκκλησία, μοναστήρι, νεκροταφείο, αρχαιολογικό μουσείο, αλλά και μέσα από τα χαράγματά του βλέπουμε πως μετατράπηκε σε ένα τεράστιο πέτρινο ημερολόγιο, στις σελίδες του οποίου μπορούμε να διαβάσουμε την ιστορία της Αθήνας στα μεσαιωνικά χρόνια. Μετά την ύστερη αρχαιότητα, που ο ναός πάβει να αποτελεί απρόσιτο ιερό, οι άνθρωποι έρχονται πιο κοντά, μπορούν να κυκλοφορούν ελεύθερα στο εσωτερικό του, να χαράσουν σχέδια και παιχνίδια στα λίθινα δάπεδα και σκαλοπάτια του, αλλά και όταν μετατρέπεται σε εκκλησία, οι άνθρωποι έρχονται ακόμα πιο κοντά, αποτυπώνουν εκεί τις δύσκολες προσωπικές τους στιγμές, χαράσσοντας τάματα, προσευχές, μνημόσυνα για τους νεκρούς τους, αλλά και ιστορικά γεγονότα που επηρέασαν την τύχη ολόκληρης της πόλης. Ένα τέτοιο ιστορικό γεγονός μαρτυρείται στο εσωτερικό του, όπου σε ένα χαραγμένο καράβι υπάρχει η ημερομηνία 1687, ήταν η ημερομηνία που ήρθε ο Μοροζίνη με το στρατό του και σαν αποτέλεσμα είχε την κατάκτηση του κάστρου και την καταστροφή του Παρθενώνα. Και όταν λέμε τάματα, εννοούμε πάρα πολλά καράβια που είναι χαραγμένα σε αυτό το κύωνα και που ήρθαν οι οικογένειες των ναυτικών ή οι ίδιοι οι ναυτικοί να χαράξουν ως ευχαριστήριο ή ως μια προσευχή για το μελλοντικό τους ταξίδι. Από το 17ο αιώνα και έπειτα πληθαίνουν οι επισκέψεις των περιηγητών στην Αθήνα, που θέλουν να δουν από κοντά τις αρχαιότητες και να τις θαυμάσουν και αφήνουν το αποτύπωμά τους. Όπως λέει και μια εφημερίδα της εποχής, κανείς δεν μπορεί να φέρει επάξια τον τίτλο του περιηγητή αν δεν έχει κολυμπήσει στον Ευρώτα, δεν έχει γευθεί τις ελιές της Αττικής και δεν έχει χαράξει το όνομά του σε κάποιον από τους κύονες ενός αρχαίου ναού. Μέσα από τα χαράγματα μαθαίνουμε και για έναν ήρωα του 21, έναν Ευρωπαίο φιλέλληνα, τον Μάριος Βόλγκεμουτ, ο οποίος μάχεται ηρωικά κατά την πρώτη πολιορκία της Ακρόπολης και για τη γενναιότητά του θάβεται στο εσωτερικό του ηφαιστείου. Και εδώ βλέπουμε την επιτύμβια του πλάκα με στεφάνια φοίνικα, με διασταυρούμενα κανόνια και τις μπάλες των κανονιών που παραπέμπουν στο ηρωικό του τέλος. Κάποιοι ίσως αναρωτηθούν αν η σημερινή συνήθεια των γκράφιτι στο δημόσιο χώρο έχει κάποια σχέση με την αρχαία συνήθεια. Κάτι τέτοιο θα ήταν αναχρονισμός. Οι κοινωνίες που δημιούργησαν τα γκράφιτι που είδαμε ήταν εντελώς διαφορετικοί από τη δική μας. Είχαν μια εντελώς διαφορετική αντίληψη για το τι σημαίνει μνημείο, τι σημαίνει πολιτιστική κληρονομιά. Οι ίδιοι ήταν διαφορετικοί. Κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να έχουμε δανειστεί την κληρονομιά, αυτή την πολιτιστική κληρονομιά, από τις γενιές που θα ακολουθήσουν. Και με την προστασία της μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι θα συνεχίσουν τα μνημεία να φυγούνται ιστορίες στις γενιές που θα έρθουν.